Και εδώ έχω ένα πιο μικρό miner στο υπνοδωμάτιο, το οποίο είναι με τις 1660. Το ακούς, αυτό είναι αθόρυβο. Έχω βάλει fans τα οποία είναι αθόρυβα. Τα έχω με κενό για να μην ανεβάζουν θερμοκρασίες, γιατί άμα βάλω άλλες 1, 2, 3 θα είναι πολύ κοντά, με αποτέλεσμα να ανεβάσουν λίγο θερμοκρασία και να δουλεύουν τα fans πιο δυνατά, και έτσι δεν θα μπορώ να κοιμάμαι εγώ στο δωμάτιο, επειδή τα έχω μοιράσει για τα ρεύματα σε κάθε μπρίζα δεξιά και αριστερά, αλλά η ουσία είναι η ίδια, δεν είναι κάτι. Εδώ ας πούμε μια κάρτα γραφικών είναι πάνω στο motherboard και οι άλλες 3 τις έχω με risers. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Η RAM και το CPU δεν μας ενδιαφέρει, βάζουμε κάτι φθηνό. Το motherboard μας ενδιαφέρει να έχει 6-7 εξόδους ας πούμε, ή να έχει M.2 adapters, δηλαδή να μπορεί να πάρει εδώ πέρα, δεν ξέρω αν βλέπεις το M.2. Έχω και σκληρό M.2 εκεί πέρα, γιατί δεν θέλω να έχω εξτρά καλώδια για το σκληρό και να μην περισσεύει κάτι πάνω στο rig. Αλλά αυτό είναι, δεν είναι κάτι. Εδώ έχω ένα Govee που είναι θερμοκρασίας, το βλέπω από το application τέλος πάντων. Δεν είναι όμορφα, ωραία. Τα risers του. Αυτά τα 4 κάνουν Ethereum. Αυτές οι 4 κάνουν Ethereum.